κάποια άλλη κυρία θα μας ταξιδέψει μέσα από τους πίνακες της, Μαρίνα Ερωτικρήτου, σήμερα εδώ κοντά μας και πάω κοντά της, θα την υποδεχτώ. Παιδιά, ναι. Παιδιά, πριν κατευθυνθώ, θέλω να το δούμε αυτό. Ναι. Να. Παιδιά, ο πίνακας είναι εδώ. Ξέρω ότι η Δημήτρα μας πίνακας είναι, αλλά... ναι. Έκθεση ζωγραφικής, απλά η γυναίκα. Μαρίνα μου, θέλω να σε χαιρετήσω. Τι κάνεις, Μαρινάκη, είσαι καλά? Είμαι καλά, εσύ πώς είσαι? Πώς είσαι? Απλά γυναίκα λοιπόν, Μαρίνα μου, ναι. Απλά γυναίκα. Έτσι, και στη γυναίκα πρέπει να δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση και σημασία, όπως κάνει και το Ματάμ Φουκαρό, το περιοδικό μας εδώ. Πάντα, πάντα. Μέσα από τους πίνακες σου, λοιπόν, τι θα δούμε? Καταρχήν θα ήθελα να πω ότι μετά από δική μου πρωτοβουλία, ο ίδιος ο Δήμος Λεμεσού διοργανώνει την εκδήλωση Απλά Γυναίκα. Είναι μια εκδήλωση αφιερωμένη στην ίδια τη γυναίκα και το θέμα το οποίο δούλευα όλους αυτούς τους μήνες, τον τελευταίο 1,5 χρόνο για την ακρίβεια, είναι αφιερωμένο στην ίδια τη γυναίκα. Κάτω από όλες τις ιδιότητες. Μάνα, αδερφή, σύντροφος, σύζυγος, ερωμένη. Οπότε στις 19 Μαρτίου θα έχουμε την εκδήλωσή μας. Θα γίνει στον Πολυχώρο Ρόδι. Πολύ ωραία. Είστε όλοι προσκεκλημένοι, θα είναι μεγάλη μας χαρά. Και η έκθεση θα παραμείνει ανοιχτή από τις 20 μέχρι τις 23 Μαρτίου και θα σας περιμένει. Πάρα πολύ όμορφα. Μία γυναίκα ζωγραφίζει για τις γυναίκες, που είπαμε ότι είναι ο πολλαπλός ο ρόλος της γυναίκας. Πολλαπλός. Έτσι. Σου ήταν εύκολο, σου έβγαινε εύκολα το να φτιάξεις πίνακες που να αφορούν τη γυναίκα? Αυτό που λέω, Βασιλική μου, είναι ότι από τη δική μου θέση έχω ζήσει τον πολλαπλό ρόλο της γυναίκας. Και ως σύζυγος και ως σύντροφος, μικρά κομματάκια τα έχω ζήσει κατά καιρούς και τα ζω. Οπότε βιώνοντας τα θέματά μου, τα εναποθέτω μετά στον καμβά μου. Αυτό είναι και το μαγικό, αυτό είναι και το ωραίο. Το ότι η πορεία μου είναι μια κατάθεση, μια δική μου κατάθεση ψυχής στον ίδιο μου τον καμβά. Βλέπουμε τώρα κάποιους πίνακες. Είναι από αυτούς που θα υπάρξουν στην έκθεση, που θα μπορέσει ο κόσμος να δει? Ναι. Έτσι, πραγματικά υπέροχη. Εγγίζεις με μια μαεστρία το πρόσωπο, Μαρίνα μου. Αγαπώ αυτό που κάνω και νομίζω αυτό είναι το μυστικό. Αυτό που κάνουμε να το αγαπάμε και να το κάνουμε με πάθος, με αγάπη. Τώρα εντάξει, έχω κάποιες απορίες εγώ, γιατί δεν έχω πολλές γνώσεις όσον αφορά τη ζωγραφική γενικότερα και πίνακες. Τα πρόσωπα που βλέπουμε στους πίνακες, υπάρχουν αυτά τα συγκεκριμένα πρόσωπα, είναι... Βασιλική μου, πάντα δουλεύω με πολλοί κόσμος με ρωτάει αυτή την ερώτηση. Πάντα δουλεύω με φωτογραφικό υλικό, πάντα κάνω μελέτη, την ανατομία, τα χρώματα, το φως. Στη μετέπειτα πορεία τα βάζω σε ένα δικό μου, νομίζω ότι δεν είναι παραγγελία κιόλας το πορτρέτο του άλλου, τα προσεγγίζω με ένα δικό μου τρόπο και τα βάζω κάτω από ένα δικό μου φακό. Ναι. Όπως εγώ τα νιώθω μέσα μου ή όπως εγώ έχω νιώσει κάποια συναισθήματα μέσα μου και θέλω αυτά τα συναισθήματα μέσω αυτού του συγκεκριμένου προσώπου να τα μεταδώσω στον καμβά μου. Είσαι της προσωπογραφίας γενικότερα και εστιάζεις πάντα? Αγαπώ τον άνθρωπο. Τώρα μέσα από τον άνθρωπο προσπαθώ να κάνω πηγές ενέργειας. Δηλαδή βλέποντας ο θεατής ένα δικό μου έργο, να γίνεται μετά γι' αυτό μια πηγή ενέργειας. Μια πηγή ενέργειας που ο καθένας θα πάρει αυτό που χρειάζεται. Ναι. Άλλοι χρειαζόμαστε ηρεμία τη συγκεκριμένη στιγμή. Άλλοι χρειαζόμαστε αγάπη, άλλοι χρειαζόμαστε συναίσθημα, άλλοι ένταση. Αναλόγως προσπαθώ κάθε φορά να δημιουργήσω μια μικρή πηγή ενέργειας για τον καθένα μας. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή την κυρία Τσολάκη, η οποία θέλει να μας πει δύο λόγια για την έκθεση, Δημοτική Σύμβουλος της Λεμεσού. Κυρία Τσολάκη, χαίρετε. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να καλησπερίσω και τη Μαρίνα και τους τηλεθεατές σας.
Όντως, όπως τα είπε η Μαρίνα, η εκδήλωση γίνεται μετά από δική της εισήγηση. Θα γίνει με την ευκαιρία της ημέρας της γυναίκας. Είναι στις 8 του Μάρτη, αλλά λόγω του καρναβαγιού και των εκδηλώσεων, εμείς θα γιορτάσουμε την ημέρα της γυναίκας στις 19 του Μάρτη. Ναι. Με αυτή την εκδήλωση, η οποία θα είναι μια πρωτότυπη, πιστεύω, για τα δεδομένα της Κύπρου εκδήλωση, γιατί θα στηθεί μια πασαρέλα από την οποία θα περάσουν οι πίνακες της Μαρίνας, τους οποίους θα κρατούν μοντέλα της Model Pro, και επίσης θα συνδυαστεί και με επίδειξη μόδας, επίδειξη ρούχων. Θα περάσει μπροστά, οι κοπέλες, τα μοντέλα θα περάσουν μπροστά από όλους τους παρευρισκόμενους. Οπότε και αυτοί οι οποίοι θα έρθουν θα νιώθουν ότι είναι ιδιωτική επίδειξη, γιατί ο χώρος είναι ένα διατηρηταίο σπίτι χωρισμένο σε δωμάτια και είναι μικρή η χωρητικότητα του κάθε δωματίου, επομένως θα είναι λίγα τα άτομα στο κάθε δωμάτιο. Και έτσι θα έχουν άμεση επαφή οι παρευρισκόμενοι και με τους πίνακες της Μαρίνας και με τα ρούχα τα οποία θα έχουν την ευκαιρία να δουν. Ο στόχος βέβαια είναι η στήριξη των κοινωνικών προγραμμάτων του Δήμου Λεμεσού. Αυτό είναι το κοινωνικό μαρτωπολείο, το πρόγραμμα Ελεύθερα Χέρια, είναι πρόγραμμα απογευματινής απασχόλησης παιδιών τα οποία προέρχονται από άπορες οικογένειες, και το πρόγραμμα Κοινωνική Εργασία στο Δρόμο. Και βεβαίως αυτά τα προγράμματα είναι αυτά τα οποία στηρίζουν τη γυναίκα και κατ' επέκταση την οικογένεια. Μάλιστα, άρα γίνεται για φιλανθρωπικό σκοπό, παιδιά. Ναι, είναι καθαρά φιλανθρωπικός ο σκοπός. Το εκπληκτικό είναι ότι βρήκατε ένα πρωτότυπο τρόπο να δώσετε τα έργα αυτά της Μαρίνας, και μέσω επίδειξης που είναι να γίνει, αλλά και ο χώρος που επιλέξατε. Πραγματικά είναι ωραίο αυτό που ετοιμάζετε. Και πρέπει να πω ότι όλοι προσφέρουν αφιλοκερδός. Δηλαδή, ο χώρος δόθηκε από τον κύριο Ανδρέα Μπριονίδη δωρεάν. Μας στηρίζει σε αυτή την προσπάθεια ο παραγωγός ο Δημήτρης ο Γιαννακού, η Model Pro, όπως είπα προηγουμένως, με τα μοντέλα. Έχουμε τον Κρίστιτο Δημητρίου, που είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής των Καταστήματαρχών του Κέντρου της Λεμεσού, που θα φροντίσει να βρει τα καταστήματα που θα παραχωρήσουν τα ρούχα για την επίδειξη. Είναι μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων που βοηθούν για να υλοποιηθεί αυτή η εκδήλωση και, όπως είπα, αφιλοκερδός. Έχουμε το Δήμο Μάτσου που έχει φιλοτεχνήσει την πρόσκληση και τα εισιτήρια, και πιστεύουμε ότι σχεδόν όλα τα έσοδα θα δοθούν για το σκοπό. Και πρέπει να ευχαριστήσω τη Μαρίνα για την πρωτότυπη ιδέα της, αλλά και για το γεγονός ότι θα παραχωρήσει και έναν πίνακα τα έσοδα από την πώληση του θα δοθούν όλα στο φιλανθρωπικό σκοπό, όπως επίσης και το 30% των εισπράξεων από την πώληση των υπόλοιπων έργων που θα είναι στον χώρο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, κυρία Τσολάκη, θα σας ευχαριστήσουμε. Να είστε καλά, εμείς θα ευχηθούμε καλή επιτυχία. Εμείς ευχαριστούμε για την προβολή της εκδήλωσης και να καλέσουμε και τον κόσμο να έρθει. Η τιμή εισόδου είναι 12 ευρώ και υπάρχουν εισιτήρια στο Ρόδι, στον πολυχώρο Ρόδι. Όμορφα. Να είστε καλά, κύριε Τσολάκη μου. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ και εσείς καλύτερα. Απλά, Μαρίνα μου, πριν σε αποχαιρετήσω και πριν σου ευχηθώ και εσένα καλή επιτυχία, θέλω να σου πω ότι με έκπληξη κοιτάζω τους πίνακες σου, είναι πραγματικά εξαιρετικοί. Σε ευχαριστώ, Βασιλική μου. Είναι πίνακες που από την πρώτη στιγμή που είδα τώρα, επειδή σου είχα πει πριν ότι δεν έχω πολλές γνώσεις όσον αφορά τη ζωγραφική γενικότερα, είναι εκπληκτικοί. Αγγίζουν. Με συγκινεί, αλήθεια, το σχόλιο σου με συγκινεί, Βασιλική. Πάρα πολύ ωραίοι πίνακες και εγώ είμαι σίγουρη ότι θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό που ετοιμάζετε. Καλές επιτυχίες. Όλοι μαζί, λιθαράκι, αυτό που λέω πάντα, να κάνουμε τον τοίχο πιο, έτσι είναι, Μαρίνα, πιο δυνατό για όλους μας, ειδικά σε στιγμές κρίσης που περνάμε όλοι. Στηρίζει ο ένας τον άλλον. Είναι και η Παγκόσμια Μέρα Γυναίκας αύριο, 8 Μαρτίου, όπως γνωρίζουμε όλοι. Καλές επιτυχίες και να υπάρχεις έτσι, να μας δίνεις όμορφους πίνακες, να μας ζωγραφείς. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο πριν φύγεις, διδάσκεις κιόλας? Όχι. Δουλεύω εξ ολοκλήρου στο εργαστήρι. Δέχεσαι όμως παραγγελίες από κόσμο, έτσι? Ναι. Λοιπόν, φέρνοντας σου μια φωτογραφία, μπορείς να τους δώσεις ένα εκπληκτικό πίνακα όπως αυτούς που βλέπουμε. Μπορούν να κοσμούν το σπίτι σας, παιδιά. Λοιπόν,
Μαρινάκη μου, να είσαι καλά. Εμείς θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μένετε όμως μαζί μας, γιατί έχουμε ένα πολύ ωραίο καλεσμένο στη συνέχεια. Έτσι. Φίλιππο Κωνσταντίνο κοντά μας από One.